Φίλες και φίλοι, επειδή το ραδιοακρόαμα είναι ένα ελεύθερο και δημοκρατικό ραδιόφωνο και το έχουμε αποδείξει πάρα πολλές φορές αυτό το πράγμα, και επειδή είναι ανοιχτό σε όλες τις φωνές, πάντα σε όλες τις φωνές, ακόμα και σε αυτούς που λένε ότι πρέπει να στείλουν φυλακή κάποιους γιατί είναι κλιματικές οργανώσεις κτλ. Και φυσικά εννοείται ότι η δικαιοσύνη μένει να το αποδείξει αυτό το πράγμα. Στην τηλεφωνική μας γραμμή να καλημερίσουμε τον υποψήφιο Περιφερειάρχη Θεσσαλίας από τη Χρυσή Αυγή, τον προφυλακισμένο βουλευτή της Χρυσής Αυγής, τον κύριο Παναγιώτη Λιόπουλο. Κύριε Λιόπουλε, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σε εσάς και τους ακροατές σας. Βρίσκομαι, όπως είπατε, στις φυλακές Κορυδαλλού, κλεισμένος εδώ και 3,5 μήνες από αυτό το προδοτικό καθεστώς της Χούντας Σαμαράς-Βενιζέλου, για την ακρίβεια Βενιζέλου-Σαμαρά, γιατί κουμάντο κάνει αυτός ο παχύσαρκος πολιτικός, ο οποίος έχει διαλύσει τα πάντα. Βρισκόμαστε λοιπόν εδώ με τους υπόλοιπους συναγωνιστές, με τους άλλους βουλευτές και συναγωνιστές μου. Το ηθικό είναι ακμεότατο, δεν μας λυγίζει τίποτα. Αυτοί που έχουν προδώσει την πατρίδα κάποια στιγμή θα το πληρώσουν. Στη φυλακή δεν έπρεπε να βρισκόμαστε εμείς, όπως έχει καταλάβει όλος ο ελληνικός λαός και όπως περίτρανα αποδείχθηκε πλέον με το γνωστό βίντεο Κασιδιάρη Μπαλτάκου. Ξεσκεπάστηκαν οι πάντες. Πλέον και ο τελευταίος Έλληνας έχει καταλάβει ότι όλο αυτό είναι στημένο από το Σαμαρά επειδή του κλέβαμε τις ψήφους, και βρισκόμαστε μακριά από τις οικογένειές μας και μακριά από τον αγώνα για την πατρίδα, για το βίτσιο ενός αποτυχημένου πολιτικού, ο οποίος έχει, για το Σαμαρά εννοώ, ο οποίος έχει γατζωθεί στην καρέκλα και δεν λέει να κατέβει. Κύριε Λιόπουλε, αυτή είναι η πραγματικότητα. Κύριε Λιόπουλε, καταρχάς θα έχουμε χρόνο να μιλήσουμε. Ναι. Ωραία. Ο κύριος Μπαλτάκος έριξε χθες μια βόμβα στη Real News και λέει ότι αν ενωθούν Νέα Δημοκρατία, Χρυσή Αυγή και ανεξάρτητοι Έλληνες θα κυβερνάμε για 50 χρόνια. Στη συνέντευξή του κάποια στιγμή λέει ότι όλοι εσείς οι βουλευτές Χρυσής Αυγής, οι περισσότεροι τέλος πάντων, είστε παγανιστές, και λέει ότι κάποια στιγμή πηγαίνετε στο Άγιο Όρος για το Θεό Αθήνε και να δείξετε ότι είστε καλοί χριστιανοί. Τι ισχύει από όλα αυτά? Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Εμείς να συγκυβερνήσουμε με αυτό το, να μην το χαρακτηρίσω, γιατί θα το χαρακτηρίσω βαριά, απόκομμα της μεταπολίτευσης, η οποία λέγεται Νέα Δημοκρατία, δεν υπάρχει καμία ποτέ περίπτωση. Αυτό το ξεκαθαρίζουμε, και δεν υπήρχαν ούτε υπόγειες ούτε υπέρκειες διαβουλεύσεις που άρχισαν να διαδίδουν κάποια παπαγαλάκια. Δεν υπήρχε καμία συμφωνία τέτοια, έτσι όπως έχουν αρχίσει και διαδίδουν ορισμένοι για να δικαιολογήσουν τον Μπαλτάκο. Το αν είμαστε παγανιστές ή χριστιανοί, αυτό το ξέρουν όσοι μας γνωρίζουν. Και αυτοί που μας γνωρίζουν είναι χιλιάδες, είναι εκατομμύρια. Εμένα ο αδερφός μου είναι ιερέας. Ο παππούς μου ιερέας, όλοι οι θείοι μου ψάλτες. Αποκλείεται να ήμουν παγανιστής μέσα σε μια τέτοια θρησκευτική οικογένεια. Λοιπόν, εσείς κύριε Λιόπουλε, γνωρίσατε τον κύριο Μπαλτάκο κάποια στιγμή από το πέρασμά σας από τα κοινοβουλευτικά έδρανα? Ναι, βέβαια. Απέναντι είναι οι πόρτες μας. Είχατε κάνει κάποια κουβέντα εσείς μαζί με τον κύριο Μπαλτάκο? Γενικού ενδιαφέροντος. Ναι. Θεωρείτε ότι ο κύριος Μπαλτάκος είχε... Να τελειώσω. Ναι, παρακαλώ. Λοιπόν, για το Θεαθήνε, ναι, να γνωρίζει ο ελληνικός λαός ότι πήγε ο κύριος Μπαλτάκος και ο άθεος Σαμαράς. Ο θαμώνας της λέσχης Μπίλντεμπεργκ και ο μασόνος, ο Σαμαράς, αυτός πήγε για το Θεαθήνε πριν από λίγες μέρες με τον ίδιο τον Μπαλτάκο και σταυροκοπιόντουσαν στο Άγιο Όρος χωρίς να πιστεύει. Ο κ. Μπαλτάκος να πιστεύει. Ο Σαμαράς είναι σίγουρα άθεος και το αποδεικνύει και με τις πράξεις του. Μάλιστα. Σας είχε δείξει ο κύριος Μπαλτάκος, κύριε Λιόπουλο, να επανέλθω, ότι είναι φίλα προσκύμενος ή αν θέλετε ασπάζετε τις δικές σας απόψεις, τις απόψεις Χρυσής Αυγής? Όχι, βέβαια, δούλευε για την κυβέρνηση, για την ανθελνική και προδοτική κυβέρνηση του Σαμαρά δούλευε ο κ. Μπαλτάκος. Γραμματέας της κυβερνήσεως ήταν. Όταν ασπάζεσαι τις ιδέες της Χρυσής Αυγής, δεν μπορεί να είσαι γραμματέας της πιο προδοτικής κυβέρνησης που έχει περάσει τα τελευταία χρόνια από την Ελλάδα, της κυβέρνησης που έχει ξεπουλήσει το σύμπαν. Σωστό. Σαφώς. Μετά τις αποκαλύψεις του κυρίου Κασιδιάρη, κύριε Ηλιόπουλε, και το θάψιμο, γιατί υπάρχει θάψιμο των αποκαλύψεων Κασιδιάρη, και το βίντεο βέβαια που είχε παιχτεί πάρα πολύ εδώ από τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, θεωρείτε ότι θα υπάρχουν εξελίξεις, θα υπάρχουν νέα βίντεο,
θα υπάρχει κάποια άλλη ιστορία στο μέλλον? Θα υπάρχουν, όπως το είπατε, θα υπάρχουν εξελίξεις, ναι. Θα υπάρχουν εξελίξεις. Μετά από αυτή την αποκάλυψη και όταν κανένας δεν ασχολείται με την ουσία του βίντεο και ασχολούνται ποιος πήρε και με τι τρόπο το βίντεο και πώς βγήκε στον αέρα και με ποια κάμερα γράφτηκε και γιατί και πώς, και είναι ενδεχομένως πιθανό να κατηγορηθεί ο Ηλίας ο Κασιδιάρης ότι υπέκλεψε το υλικό αυτό, δηλαδή καθόμαστε και κατηγορούμε τον Κασιδιάρη αντί να καθίσουμε στο σκαμνί Σαμαρά, Δένδια και Αθανασίου και Κουτζαμάνη. Είναι δυνατόν να καθίσουμε στο σκαμνί τον Κασιδιάρη? Ο Κασιδιάρης είχε κάθε δικαίωμα να κάνει αυτό και πολλά άλλα για την υπεράσπιση του, γιατί είναι κατηγορούμενος άδικα όπως είμαστε όλοι. Υπόδικοι. Είναι δυνατόν τώρα να βρισκόμαστε το 2014 και να διώκεται μια κοινοβουλευτική ομάδα ως εγκληματική οργάνωση? Αυτό δεν έχουν γίνει ούτε στην Ουγκάντα και στο Εκουαδόρ δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Πείτε μου κάτι, κύριε Λιόπουλε, εσείς είστε ένας οικογενειάρχης άνθρωπος, μπήκαν κάποια στιγμή στο σπίτι σας, πήραν τους υπολογιστές, έγινε ό,τι έγινε, στη συνέχεια προφυλακιστήκατε, έχετε ένα νεογέννητο παιδάκι, από ό,τι γνωρίζω. Μάλιστα. Θα θέλετε να μου πείτε πώς αισθάνεστε εσείς αυτή τη στιγμή στις φυλακές Κορυδαλλού, από ό,τι τουλάχιστον λέτε, με όλες τις κατηγορίες να σας βαρύνουν και να θέλετε να απολογηθείτε γι' αυτό, ή αν όχι να απολογηθείτε, να τα πείτε γι' αυτό λοιπόν, που κατηγορείστε? Όπως το λέτε, συγγνώμη σας διακόψω, όπως το παρακαλώ. Θέλω να τα πω, δεν θέλω να απολογηθώ. Εγώ βρίσκομαι μέσα. Όταν μπήκα μέσα, το Σάββατο που μπήκα μέσα, η κόρη μου ήταν 13 ημερών, είχε γεννηθεί μόλις πριν από 2 Κυριακές. Με 13 ημερών παιδί με έβαλαν μέσα ως ύποπτο τέλεσης νέων εγκλημάτων. Και όταν τους λέω ποια είναι τα προηγούμενα εγκλήματα, για να προφυλακιστώ, να μην κάνω ποια είναι τα προηγούμενα, για να δω και ποια θα είναι τα επόμενα. Δεν είχαν να μου πούνε τίποτα. Το καταλαβαίνετε, τίποτα. Βρίσκομαι εδώ πέρα και μετά από 6,5 μήνες που έχουν βρει το κινητό μου, όχι έχουν βρει, τα έχουν κατάσχει το κινητό μου, τους υπολογιστές μου, τα πάντα, βρήκανε, λέει, ένα μήνυμα που μου είχε στείλει άλλος πριν από 2 χρόνια. Και τι έλεγε αυτό? Αυτό που είχε παίξει τηλεόραση την προηγούμενη εβδομάδα. Μετά από 6 μήνες, και ενώ είμαι ήδη προφυλακισμένος, ότι κάποιος, λέει, χτύπησε έναν Πακιστανό. Δηλαδή σε email. Τα email μου είναι δημοσιευμένα, μπορεί ο καθένας να στέλνει ό,τι βλακεία του έρθει στον εγκέφαλο. Μετά από 6,5 μήνες που διώκομαι και 3,5 μήνες που είμαι φυλακή, βρήκαν αυτό. Δεν έχουν να μου προσάψουν τίποτα. Ούτε μία κατηγορία. Κύριε Λιόπουλε, αυτό που συμβαίνει. Κύριε Λιόπουλε, εσείς έχετε κάνει αιτήματα αποφυλάκησης? Γίνεται ή στο εξάμηνο? Έκανα προσφυγή στην προφυλάκησή μου και βγήκε μετά από 2 μήνες απορριπτική. Την έκανα μόλις προφυλακίστηκα και βγήκε μετά από 2 μήνες απορριπτική, χωρίς να υπάρχει κανένας λόγος. Πάλι, λέει, ύποπτος νέων τέλεσης νέων αδικημάτων. Αν είναι δυνατόν, χωρίς να μου κατονομάζουν ούτε ένα αδίκημα, ούτε ένα έγκλημα. Με κατηγορούσαν για 1000 πράγματα και τελικά δεν μου έχουν αποδώσει τίποτα. Τίποτα, καμία κατηγορία. Δεν μπορούν να μου πούνε ότι, κύριε Ηλιόπουλε, κάνατε αυτό. Και όταν είχα πει εγώ στις ανακρίτριες ότι θα απολογηθώ, αυτό το έχω δημοσιεύσει κιόλας και έχει παίξει και πάρα πολύ. Λέω θα απολογηθώ, λέω και αυτά που με κατηγορείτε. Και λέει, κύριε κατηγορούμενε, λέει, αρκεί, λέει, που είστε βουλευτής της Χρυσής Αυγής. Καταλάβατε ποια είναι η απάντηση? Αρκεί που είστε βουλευτής της Χρυσής Αυγής. Χωρίς κανένα αδίκημα βρίσκομαι εδώ μέσα. Τι λέτε? Αυτή είναι η δημοκρατία τους. Τι λέτε, αρκεί που είστε βουλευτής της Χρυσής Αυγής? Αυτό ακριβώς που σας λέω. Ψάξτε το και στο διαδίκτυο, το έχω δημοσιεύσει. Αυτή ήταν η απάντηση της Κλάπα και του Ντογιάκου. Κλάπα και Ντογιάκος. Αυτοί οι δύο οι επίορκοι, οι οποίοι κάποια στιγμή θα απολογηθούν στην ελληνική δικαιοσύνη. Δηλαδή, αν μου λέτε τώρα καλά και αν καταλαβαίνω καλά, βρίσκεσαι στη φυλακή επειδή είστε βουλευτής της Χρυσής Αυγής? Αυτό σας είπε η κυρία Κλάπα και ο κύριος Ντογιάκος? Αυτό ακριβώς μου είπε ο κύριος Ντογιάκος και η κυρία Κλάπα. Και όταν τις είπαμε, δηλαδή βγάλαμε είδηση και για τους υπόλοιπους βουλευτές, λέει, περιμένετε και θα δείτε. Περιμέναμε 1 μήνα και είδαμε ακριβώς. Κάλεσε όλη την κοινοβουλευτική ομάδα. Θέλετε να μου πείτε, ο κύριος Αρβανίτης από την Πάτρα, ο Κούζηλος, όλοι αυτοί οι άνθρωποι όλοι οι βουλευτές, 18 βουλευτές, συμμετέχουν σε εγκληματική οργάνωση? Αν είναι, τι πράγματα είναι αυτά τώρα? Κύριε Λιόπουλε, βρείτε εμένα στη προκαλώ, όχι μόνο τους ανακριτές και τους αγγελείς, προκαλώ 10 εκατομμύρια Έλληνες να βρουν μια παράνομη πράξη μου. Κύριε Λιόπουλε, δημοσιεύματα των τελευταίων εβδομάδων, ημερών, λένε ότι υπάρχει πρόβλημα ηγεσίας στη Χρυσή Αυγή και ότι ο κύριος Μιχαλολιάκος βάλεται από τον κύριο Κασιδιάρη. Ισχύει κάτι τέτοιο? Ο Ηλίας έρχεται εδώ και μας βλέπει κάθε εβδομάδα και σας πληροφορώ ότι όχι απλά δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα ηγεσίας, είμαστε πιο ενωμένοι από ποτέ.
Ο Ηλίας έρχεται δεν χρειάζεται από τη μέρα, κάθε εβδομάδα έρχεται εδώ και μας επισκέπτεται και γελάμε με αυτά τα δημοσιεύματα. Πραγματικά το λέω και να το ακούσουν και οι ακροατές μας. Γελάμε με αυτά. Έρχεται ο Ηλίας και είναι αγκαλιά με τον αρχηγό και βλέπουμε τα δημοσιεύματα και γελάμε. Μάλιστα. Για γέλια τους έχουμε. Και εσείς τώρα που είστε υποψήφιος περιφερειάρχης της Αλίας, ειλικρινά, συγγνώμη για το γέλιο και το αλληγορικό της υπόθεσης, πώς διεξάγετε τον προεκλογικό σας αγώνα? Όπως είναι η πρώτη συνέντευξη κιόλας που δίνω τώρα σε εσάς, με αυτό το χαρτοτηλέφωνο. Με ένα χαρτοτηλέφωνο. Εδώ πέρα, όσο μπορώ να μιλήσω και να δώσω κάποιες οδηγίες στις τοπικές και τίποτε άλλο. Τελικά, κύριε Κασιδιάρη, θα κατεβείτε, γιατί πολλοί κόσμος θεωρούσε ότι λόγω του... Συγγνώμη, κύριε Λιόπουλε, συγγνώμη. Επειδή θεωρεί πολλοί κόσμος ότι επειδή είστε έγκλειστος, δεν θα μπορέσετε να λένε βάσει του νόμου να είστε τελικά υποψήφιος. Ισχύει κάτι τέτοιο? Δεν υπάρχουν αυτά. Όχι. Θα είμαστε κανονικά όλοι υποψήφοι. Θα είστε κανονικά. Θεωρείτε ότι θα πιάσετε κάποιο καλό ποσοστό ώστε να έχετε την παρέμβαση που επιτρέπετε στην περιφέρεια της Αλίας? Τα μηνύματα που έχετε ποια είναι? Ότι θα πάμε πάρα πολύ καλά, ναι. Πάει πάρα πολύ καλά ο συνδυασμός και στους 4 νομούς. Ευτυχώς ο κόσμος έχει καταλάβει την αδικία και έχει έρθει μαζικά, φιλικά προς το συνδυασμό μας, την Ελληνική Αυγή για τη Θεσσαλία. Τώρα, και πριν κλείσουμε, κύριε Λιόπουλε, το μέλλον πώς το βλέπετε? Το μέλλον κάποια στιγμή προβλέπεται μάλλον στο μέλλον, ότι θα καταρρεύσουν τα πάντα, ότι θα είμαστε ελεύθεροι, δυνατοί, πιο δυνατοί από ποτέ, σαφώς, γιατί αυτά που έχουμε περάσει και αυτές οι διώξεις μας έχουν κάνει πιο δυνατούς από ποτέ. Το μόνο που έχει καταφέρει το σύστημα λοιπόν είναι να μας δυναμώσει και βγαίνοντας από τη φυλακή, που θα γίνει πάρα πολύ άμεσα, δεν υπάρχει κανένας λόγος να κρατούμαστε εδώ. Αυτό χρονικά πότε το τοποθετείτε? Όταν σταματήσουν να είναι επίορκοι οι δικαστές. Όταν σταματήσουμε να κάνουμε με επίορκους δικαστές. Τότε το υπολογίζω. Όταν σταματήσει ο Παναθηναϊκάκιας να δικάζει με βάση εντολών Σαμαρά, τότε θα είμαστε ελεύθεροι. Θεωρείτε, κύριε Λιόπουλο, ότι μπορεί να βγει κάποιο άλλο βίντεο τις επόμενες ημέρες, εβδομάδες, ώστε να υπάρχει κάποια καινούργια πολιτική αναταραχή? Θα γίνει ό,τι χρειάζεται για να αποδειχθεί αλήθεια. Μάλιστα. Για να καταλάβει όλος ο ελληνικός την αλήθεια. Αυτό θα γίνει. Μάλιστα. Ήταν η πρώτη επικοινωνία μας. Αν έχετε κάτι άλλο να προσθέσετε, ευχαρίστως να σας ακούσουμε. Θα ήθελα ο κόσμος να στηρίξει τη Χρυσή Αυγή και την Ελληνική Αυγή. Δεν το ξέρετε πάρα πολύ καλά όσο καιρό γνωριζόμαστε. Ούτε ψηφοθήρας είμαι, ούτε έχω ζητήσει ποτέ από κανέναν να ψηφίσει ούτε Χρυσή Αυγή, ούτε εν προκειμένου Ελληνική Αυγή. Τώρα το κάνω γιατί ο κόσμος θα πρέπει να καταλάβει ότι εδώ υπάρχει μια τεράστια αδικία, η οποία θα πρέπει κάποια στιγμή να αναπληρωθεί, να γίνει κάτι το οποίο θα δείξει σε όλο τον ελληνικό λαό ότι η Χρυσή Αυγή είναι ένα νόμιμο πολιτικό κόμμα, διεξάγει ένα νόμιμο πολιτικό αγώνα, δεν έχει καμία σχέση με εγκληματική οργάνωση. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν όλοι και πρέπει να στηρίξουν τη μοναδική ελεύθερη φωνή αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Κύριε Λιόπουλε, να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την πρώτη συνομιλία που είχαμε. Ήταν ο βουλευτής της Χρυσής Αυγής, έγκλειστος, το ξαναλέμε, στις φυλακές Κορυδαλλού για σύσταση εγκληματικής οργάνωσης, ο κύριος Παναγιώτης Ηλιόπουλος, οικογενειάρχης με το παιδάκι του, να σας ζήσει κιόλας, κύριε Ηλιόπουλε, να είστε καλά, να περιμένει να το δει, και υποψήφιος περιφερειάρχης της Αλίας. Τώρα, αν με δείτε και τις επόμενες ημέρες και εμένα δίπλα σας, γιατί έπεσε τηλέφωνο και παρακολουθείτε τώρα και το δικό μου το τηλέφωνο, μην εκπλαγείτε, θα παίρνουμε και καφέ. Δεν πειράζει, να σας πω κάτι. Δεν μπορούν να βάλουν 10 εκατομμύρια Έλληνες μέσα, πιστέψτε με. Να είστε καλά. Αν θα το θέλανε πάρα πολύ, δεν μπορούν να το κάνουν. Να είστε καλά, κύριε Λιόπουλε. Καλή σας ημέρα.